Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα νέο ανιχνευτή που είναι ραβδοσκοπικός και ανιχνευτής αποστάσεων. Δηλαδή δεν είναι μόνο να δουλεύει ραβδοσκοπικά, υπάρχει και μαγνητόμετρο μέσα, οπότε μπορεί να εντοπίζει και όλα τα μέταλλα με ενδείξεις. Αποτελείται από ένα power bank, ένα τροφοδοτικό δηλαδή, μια μπαταρία που έχει αυτονομία περίπου 16 ώρες, το τροφοδοτικό για τη φόρτισή του και η κεντρική μονάδα. Μαζί με την τηλεσκοπική, με την κεραία ή τη σταθερή ή την τηλεσκοπική. Τοποθετούμε λοιπόν την κεραία στο σημείο ανίχνευσης και ξεκινάει με μενού ο ανιχνευτής. Ο συγκεκριμένος ανιχνευτής έχει πολλούς τρόπους αναζήτησης πάνω. Να ξεκινήσουμε πρώτα ότι υπάρχει μαγνητόμετρο. Δηλαδή μπορούμε να επιλέξουμε το μαγνητόμετρο και κάθε φορά που εντοπίζει ένα μέταλλο βλέπουμε εδώ η μπάρα. Έλα Χριστό λίγο κοντά να δείξει την μπάρα. Όσο μικρότερα νούμερα είναι τόσο πιο κοντά πλησιάζουμε στο στόχο και βλέπουμε και την μπάρα να ανεβαίνει κάθε φορά που θα εντοπίσουμε ένα μέταλλο. Από εδώ, έλα λίγο στο μενού να το δείξουμε, φεύγεις. Υπάρχει το laser που μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το laser, βλέπουμε και στο φωτάκι εδώ, για να κάνουμε απόρριψη αντικειμένων. Κάθε φορά δηλαδή που πατάμε βγαίνει μια δέσμη laser. Αυτό χρησιμοποιείται για να απορρίψουμε έναν στόχο ψευδή, δηλαδή αν κάνουμε μια έρευνα, πάμε σε ένα σημείο, εντοπίσουμε, αρχίζει και κάνει περιστροφή η βέργα από πάνω από το σημείο 0 και θέλουμε να δούμε αν είναι πραγματικός ο στόχος, ενεργοποιούμε το laser, ρίχνουμε για περίπου 5 δευτερόλεπτα στο σημείο 0 το laser πάνω και αυτή η συχνότητα που μεταφέρεται στο έδαφος στο σημείο 0, αν είναι πραγματικός ο στόχος τον κάνει πιο έντονο, αν είναι ψευδής ο στόχος τον εξαφανίζει. Αυτό είναι μια πολύ καλή επιβεβαίωση για το να ξέρουμε αν είναι πραγματικός ο στόχος ή όχι. Εδώ υπάρχει το GPS που μπορούμε να αποθηκεύσουμε το σημείο 0 που βρεθήκαμε αν θέλουμε να ξαναπάμε πάλι για έρευνα. Εδώ είναι το μαγνητόμετρο που μπορούμε να δούμε δηλαδή τις αγωγημότητες των μετάλλων που έχουμε εντοπίσει. Όταν εντοπίσουμε έναν στόχο δηλαδή, ας πούμε ότι ψάχνουμε για χρυσό, μπορούμε με αυτή τη λειτουργία να δούμε την αγωγημότητά του ακριβώς και το σημείο 0. Υπάρχει το κοντράστ της οθόνης που μπορούμε να το φτιάξουμε ανάλογα πώς επιθυμούμε. Αν είναι βράδυ δηλαδή και μας πειράζει στα μάτια, μπορούμε να χαμηλώσουμε την έντασή του. Και ξαναπάμε στο κεντρικό μενού. Το κεντρικό μενού λοιπόν αποτελείται από τις επιλογές αναζήτησης, το χρυσό, το ασίμι, τα πεντόλιρα, τις λίρες, το κενό, τα αγάλματα, τους τάφους. Γενικά έχει μια ποικιλία αναζήτησης πάνω στον ανιχνευτή. Ο συγκεκριμένος ανιχνευτής λοιπόν δεν είναι ραδοσκοπικός, δεν χρειάζεται η δυνατότητα του χειριστή. Λειτουργεί αυτόνομα. Δηλαδή η βελόνα, η μαγνητική του που έχει πάνω περιστρέφεται και πηγαίνει στο σημείο που βρίσκεται το αντικείμενο μόνο του, χωρίς να χρειάζεται ο χειριστής να κάνει κάτι. Επιλέγει, βάζει την επιλογή που θέλει η αναζήτησης και πηγαίνει η βελόνα μόνη της. Εκεί που βρίσκεται το αντικείμενο, είτε είναι επιφανειακό είτε είναι θαμμένο. Μην μπερδεύεστε, δεν είναι ραδοσκοπικός ανιχνευτής, δεν χρειάζεται δηλαδή ο χειριστής να έχει κάποιες ικανότητες, μόνο το μηχάνημα αυτόνομο τελείως λειτουργεί. Ακόμα και ο πιο άπειρος χειριστής, με το που το βαστίξει στο χέρι του, αμέσως το μηχάνημα θα πάρει κατεύθυνση εκεί που βρίσκεται το αντικείμενο. Γενικά είναι ένας πολύ εξελιγμένος ανιχνευτής και δεν έχει καμία σχέση με τους ραδοσκοπικούς. Γιατί είναι ανιχνευτής αποστάσεων, έχει μαγνητόμετρο πάνω. Δηλαδή, όταν εντοπίσει κάποιο μέταλλο, αρχίζει και κάνει αντιδράσεις. Είτε στη βελόνα του που κάνει περιστροφή στο σημείο 0 που βρίσκεται και μας δείχνει και τις ενδείξεις στο καντράν. Το μαγνητόμετρο αρχίζει και μας δίνει τα νούμερα και την μπάρα, το πώς όσο πλησιάζουμε ανεβαίνει και γεμίζει η μπάρα για το ανάλογο μέταλλο που αναζητούμε. Είναι ένας πολύ εύκολος ανιχνευτής με πάρα πολλές δυνατότητες, μπορεί να δουλέψει σε όλες τις συνθήκες και σε εσωτερικούς χώρους και σε εξωτερικούς και την ιδιαιτερότητα που έχει ο συγκεκριμένος ανιχνευτής είναι ότι δουλεύει με πολλές μεγάλες πάντες συχνοτήτων. Δηλαδή κάθε αντικείμενο που βρίσκεται ή επιφανειακό ή θαμμένο ανάλογα στις εδαφικές συνθήκες παίρνει και κάποια συχνότητα, παρεμβάλλεται. Το μηχάνημα αυτό, ο ανιχνευτής, μπορεί να παίζει σε ένα φάσμα συχνοτήτων ώστε να εντοπίσει σε οποιαδήποτε συνθήκες βρίσκεται το αντικείμενο, ακόμα και να έχει αλλάξει η συχνότητά του από κάποια παρεμβολή. Οπότε μιλάμε για έναν ανιχνευτή αποστάσεων πολύ εξελιγμένο, που μπορεί ο καθένας να δουλέψει είτε είναι μέρα είτε είναι νύχτα, δεν παρεμβάλλεται από τίποτα. Λόγω του μαγνητόμετρου που έχει πάνω και της ειδικής συχνότητας laser μπορούμε να απορρίψουμε κάθε παρεμβολή που υπάρχει στον περιβάλλοντα χώρο που ψάχνουμε. Ο ανιχνευτής παίρνει
πολλών τύπων κεραία, ανάλογα το τι θέλουμε να κάνουμε. Αν θέλουμε να ψάξουμε σε μεγάλες αποστάσεις, γιατί ο συγκεκριμένος ανοιχτής έχει απόσταση πάνω από 3 χιλιόμετρα. Αν θέλουμε να μειώσουμε την απόσταση, βάζουμε πολύ πιο κοντή κεραία. Δηλαδή, αν θέλουμε να ψάξουμε σε ένα σπίτι, σε ένα σπήλαιο, σε ένα καταφύγιο, και αν θέλουμε να ψάξουμε σε μια μεγάλη έκταση, τότε βάζουμε τη μεγάλη κεραία. Η λαβή του είναι σταθερή από κάτω, δεν κινείται και έχει και το διακόπτη λέιζερ. Με το που το πατήσουμε, ενεργοποιούμε το λέιζερ, τη συχνότητα απόρριψης στην ουσία. Και η μπαταρία του που έχει πολύ μεγάλη αυτονομία.